Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στη Food Expo. Στην επετειακή Food Expo, γιατί είναι η 10η διοργάνωσή της. Ξεκινήσαμε πριν πολλά χρόνια δειλά-δειλά. Είμαι ο Θανάσης Γιαλούρης. Είμαι υπεύθυνος των παράλληλων εκδηλώσεων της έκθεσης, διευθυντής παραγωγής και διευθυντής των εκδόσεων της Φόρουμ. Φέτος συμπληρώνω 30 χρόνια στην εταιρεία και έχω δει την Food Expo από ιδέα να γίνεται μια μεγάλη έκθεση αρρωγός και βοηθός στα ελληνικά τρόφιμα και ποτά, τόσο στη βιομηχανία όσο και στη βιοτεχνία. Θα ήθελα να καλωσορίσω απόψε κοντά μας τον κύριο Διαμαντίδη, τον πρόεδρο του ΣΕΒΕ. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Να είστε καλά. Τον κύριο Παπαγιαννίδη, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Γνωριστήκαμε λίγο πριν. Καλώς ήρθατε. Την κυρία Μάιρα Μυρογιάννη, τη Γενική Γραμματέα των Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων και Εξωστρέφειας του ΙΠΕΞ. Και βέβαια πρόεδρο της Enterprise Greece, όπως μου λένε. Και το φίλο μου, τον Παναγιώτη τον Χασάπη, τον εκτελεστικό αντιπρόεδρο του ΣΕΒΕ, με τον οποίο έχω τη χαρά και την τιμή να μας συνδέει μια φιλία αρκετών ετών. Έχουμε συνεργαστεί, θεωρώ, επιτυχημένα για αυτή την έκθεση. Δεν θα μακρυλογήσω, θα πω μόνο ότι η Food Expo πραγματικά είναι ένας μοχλός ανάπτυξης και υποβοήθησης των ελληνικών τροφίμων και ποτών, τόσο στην εξωστρέφειά τους, όσο όμως και στις εσωτερικές αγορές. Είναι το σημείο εκείνο που από το μικρό παραγωγό μέχρι τη μεγάλη εταιρεία τροφίμων. Καλωσορίζουμε τον κύριο Κυπουρόπουλο. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε. Μας τιμάτε. Είναι η έκθεση εκείνη που έχει δώσει πλάτη και στήριγμα στα ελληνικά τρόφιμα και ποτά για να σταθούν με αξιώσεις σε όλες τις αγορές του κόσμου. Από την Ιαπωνία έως την Βόρειο Αμερική, από την Νότιο Αφρική έως την Νότια Αμερική. Δεν υπάρχει σημείο από την Κίνα, από την Ινδία. Έχουμε 1000 hosted buyers σε αυτή την έκθεση, οι οποίοι με δικά μας έξοδα έχουν έρθει από όλες τις γωνιές του κόσμου για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αυτή την τιτάνια προσπάθεια των ελληνικών τροφίμων και ποτών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα καλέσουμε στο βήμα ποιον θέλετε, κύριε Χασάπη, ποιον θέλετε, τον Πρόεδρο. Προέδρου παρόντος, όλοι οι υπόλοιποι έπονται. Κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γιαλούρη για το καλωσόρισμα. Καλησπέρα για από μένα, αξιότιμη Γενική Γραμματής, κύριε Αντιπεριφεράρχα Εξωστρέφειας της Κεντρικής Μακεδονίας, κύριε Μπάνε Πρέλεβιτς. Σας καλωσορίζουμε σήμερα εδώ στο Food Export Summit για την εξωστρέφεια, την καινοτομία, στην ανάπτυξη ενός αειφόρου και ανταγωνιστικού αγροδιατροφικού τομέα. Ο ρόλος των κλάστερ. Αυτό είναι το θέμα του σημερινού Summit. Επίσης, μαζί μας σήμερα βρίσκονται εδώ, πέρα από αυτούς που ανέφερε ο κύριος Γιαλούρης, ο πρόεδρος της Αγροτροφημικής Εξαγωγικής Σύμπραξης του ΑΤΕ Κλάστερ, ο κύριος Κωνσταντίνος Κωνσταντινίδης, ο πρόεδρος της Αλεξάνδρειας Ζώνης Καινοτομίας, ο κύριος Κετικίδης, ο κύριος Μενεξόπουλος, μέλος του ΑΤΕ Κλάστερ και Γενικός Γραμματέας του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιτελείου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Κουφίδης Γιάννης, πρόεδρος του Επιμελητηρίου Χαλκιδικής και τομεάρχης παραγωγικών φορέων της Κεντρικής Μακεδονίας, ο κύριος Ντάφλος Θάνος από τη Eurobank, το Transaction Banking, αρκετοί όπως σας ανέφερα. Και θα ήθελα επίσης να εκφράσω την εκτίμησή μου και εγώ στη διοίκηση της Food Expo για την εξαιρετική συνεργασία και βοήθεια που μας προσφέρουν κάθε χρόνο στην οργάνωση του Food Expo Summit. Το ενδιαφέρον και η σημαντική προσέλευση που παρατηρείται κάθε χρονιά δεν θα μπορούσαν να επιτευχθούν διαφορετικά, χωρίς δηλαδή τη συμπαράσταση τη Food Expo. Ο Σύνδεσμος Εξαγωγέων ΣΕΒΕ, μέσω της ημερίδας Food Expo Summit, βρίσκεται σήμερα κοντά σας για να σας παρουσιάσει την εξωστρέφεια και την καινοτομία στον αγροτοδιατροφικό τομέα και κυρίως να τονίσει τις ευκαιρίες και προοπτικές για την ανάπτυξη της ανταγωνιστικότητας του κλάδου. Η ανάπτυξη της εξωστρέφειας απαιτεί την ενδυνάμωση της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών επιχειρήσεων και τροφίμων. Στην εκδήλωσή μας θέλουμε να τονίσουμε την αξία που έχει η επένδυση σε νέες τεχνολογίες, η οποία θα συντελέσει σε μειωμένο κόστος και αυξημένη αποτελεσματικότητα στην παραγωγή. Οι εξαγωγές σημείωσαν ένα ρεκόρ για τα τρόφιμα το 2023, σημειώνοντας αύξηση 1 δις σε σχέση με το 2022.
Επίσης, τον Ιανουάριο του 2024 παρατηρείται μια αύξηση 8% στα τρόφιμα, πράγμα πολύ σημαντικό, ενώ οι συνολικές εξαγωγές τον Ιανουάριο του 2024 σε σχέση με τον Ιανουάριο του 2023 έχουν σημειώσει μια πτώση περίπου 11%. Είναι σημαντικός λοιπόν ο αγροτεμεταλλευτικός τομέας για την ανάπτυξη της εξωστρέφειας και των εξαγωγών της Ελλάδος και μάλιστα την ανάπτυξη του ΑΕΠ, αφού κάθε 4 μονάδες αύξησης των εξαγωγών, σύμφωνα με μια έρευνα, αυξάνουν το ΑΕΠ 1%, δηλαδή 2,2 δισεκατομμύρια επιπλέον στην κεντρική εξουσία να μειώσει φόρους και να βοηθήσει αυτούς που έχουν ανάγκη. Επίσης, πρέπει να ενισχυθεί και ο πρωτογενής τομέας, αλλά και ο δευτερογενής, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε περισσότερες εξαγωγές και ειδικά για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που υστερούν σε αυτό. Ο ΣΕΒΕ, με πάνω από 800 μέλη που έχει σε όλη την Ελλάδα, αισθανόμαστε υπερήφανοι για τις προσπάθειες όλων εσάς που θέλετε να κατακτήσετε τις διεθνείς αγορές και εμείς είμαστε πάντοτε δίπλα σας. Χαιρόμαστε πραγματικά που είστε όλοι εδώ και ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή και την προσοχή σας. Ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία στο Summit.